Ρεπόρτο Σάλτε, σε ευχαριστώ πολύ. Τα κόμματα τώρα βρίσκονται σε διάταξη εκλογικής μάχης, βεβαίως. Το είδαμε ήδη από το πρώτο θέμα του δελτίου μας. Έντονη κινητικότητα επικρατεί στη Νέα Δημοκρατία και σε ό,τι αφορά στο θέμα των διαγραφέντων βουλευτών. Ενώ το ΠΑΣΟΚ ανακοίνωσε τη συγκρότηση της Εθνικής Εκλογικής Επιτροπής, στην οποία συμμετέχει σχεδόν όλο το κόμμα. Ωστόσο, απουσιάζει η τριάδα Ραγκούση Παπακωνσταντίνου Γερουλάνος. Το προεκλογικό κλίμα μεταφέρθηκε σήμερα στη Βουλή. Στην πρώτη του ομιλία ως πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο Ευάγγελος Βενιζέλος αναφέρθηκε στο διακύβευμα αυτών των εκλογών. Λίγο πριν ανακοινωθεί η επίσημη ημερομηνία των εκλογών, που οι περισσότεροι τις τοποθετούν στις 6 Μαΐου, από τη Βουλή τέθηκαν τα διλήμματα και το διακύβευμα στο δρόμο προς την κάλπη. Ο Ευάγγελος Βενιζέλος, στην πρώτη του ομιλία ως πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, τόνισε πως η Ευρώπη είναι μονόδρομος. Αναφέρθηκε στο σύγχρονο πατριωτισμό, αλλά και στο τι καλείται να ψηφίσει ο πολίτης στις εκλογές. Η ανεπάρκεια και η αδυναμία του πολιτικού κόσμου, των πολιτικών κομμάτων, των πολιτικών ηγεσιών, να μιλήσουν με αληθινό και ειλικρινή τρόπο, να μιλήσουν συγκεκριμένα, με ευθύτητα, να πούν στον κόσμο τι ακριβώς συμβαίνει και πώς μπορούμε, κάνοντας κάθε βήμα με ασφάλεια και σταθερότητα, να οδηγηθούμε στην οριστική έξοδο από την κρίση, να οδηγηθούμε στην αυτόνομη Ελλάδα, στην αποκατάσταση της εθνικής ανεξαρτησίας, με άλλα λόγια. Αυτό είναι ο ουσιαστικός και σύγχρονος πατριωτισμός. Η αυστηρή επιδίωξη της δημοσιονομικής πειθαρχίας, ενώ είναι αναγκαία, δεν είναι και ικανή συνθήκη για την εξασφάλιση του ζητουμένου, την εξασφάλιση της ευημερίας των πολιτών. Πάμε σε εκλογές και τα δύο κόμματα συζητούν και τσακώνονται για οτιδήποτε άλλο εκτός από το μνημόνιο που εφαρμόζουν από κοινού. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης είπε ότι η κυβέρνηση θα παραδώσει απικία και όχι κράτος. Αναφέρθηκε στη μειωμένη εθνική κυριαρχία και λογομάχησε με τον Φίλιππο Σαχινίδη για τις εγγυήσεις προς τη Φιλανδία. Μιλάμε για μείωση εθνικής κυριαρχίας. Δεν έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε. Κύριε Υπουργέ, ψεύδεστε για δεύτερη φορά μέσα σε μία εβδομάδα. Για άλλη μία φορά και σας ζητώ να ανακαλέσετε το χαρακτηρισμό ψεύτης. Δεν υφίσταται συμφωνία μεταξύ της Ελληνικής Δημοκρατίας και της Φιλανδίας. Την ίδια ώρα ο Λουκάς Παπαδήμος συναντήθηκε με το Φώτη Κουβέλη. Όλα δείχνουν ότι προωθείται η συνεργασία ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας, Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Στο ενδεχόμενο μιας τέτοιας κυβερνήσης συνεργασίας, η Δημοκρατική Αριστερά δεν θα δώσει κανένα άλοθη. Η Υπουργός Ανάπτυξης Άννα Διαμαντοπούλου σε συνέντευξή της επισήμανε: στις προσεχείς εκλογές θα επικρατήσουν οι δυνάμεις που επικροτούν την ευρωπαϊκή πορεία της Ελλάδας. Αν γίνει διαφορετικά, θα αποτελέσει καταστροφή για τη χώρα. Στο πλαίσιο της προεκλογικής τακτικής, ο Ευάγγελος Βενιζέλος προσπαθεί να συσπυρώσει το ΠΑΣΟΚ, να συστήσει όργανα για τις εκλογές και να δώσει νέο αέρα στην εκλογική προσπάθεια του κόμματος. Την Πέμπτη μεταβαίνει στην Κύπρο για την πρώτη επίσημη επίσκεψή του ως πρόεδρος και θα συνοδεύεται από τον Υφυπουργό Περιβάλλοντος Γιάννη Μανιάτη και τον Πέτρο Ευθυμίου. Στη Νέα Δημοκρατία επικρατεί προβληματισμός για τις εμπλοκές που παρουσιάζονται στην κυβέρνηση. Το δρόμο της επιστροφής στο κόμμα παίρνουν οι 7 διαγραφέντες βουλευτές. 4 εξ αυτών με επιστολή τους προς τον κύριο Σαμαρά δηλώνουν παρόντες στην παστρατιά που κήρυξε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Πρόκειται για τους κυρίους Τζίμα, Παπασιόζο, Βαγιονά και Καρασμάνη. Την επιστολή δεν υπέγραψαν οι κύριοι Βλάχος και Γκιουλέκας και η κυρία Βόζενμπερκ, οι οποίοι ωστόσο σε κατηδίαν συζητήσεις τους δηλώνουν και εκείνοι έτοιμοι να επιστρέψουν στο κόμμα. Την αδιαφορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το μέλλον της Ελλάδας επισημαίνει το ΚΚΕ. Ο λαός πρέπει να αποφασίσει ο ίδιος, να μην περιμένει αν θα τον κρατήσουν ή αν θα τον διώξουν, να αποφασίσει ο ίδιος, στηριγμένο στη δύναμή του και κυρίως το δικαίωμα που έχει να μετατρέψει με τη δύναμή του τον πλούτο που υπάρχει στη χώρα σε λαϊκή ιδιοκτησία. Οι εκλογές λοιπόν που έρχονται είναι μια μεγάλη ευκαιρία. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία να τους επιστρέψουμε το λογαριασμό και να δημιουργήσουμε την προοπτική μιας μεγάλης ανατροπής, τόσο για την Ελλάδα όσο όμως και για την Ευρώπη.